και κύριοι, θα ρίξουμε 3,5 ευρώ φυσική. Κυρίες. Είναι τρεις, όπως βλέπετε οι τρύπες. Να κάνω zoom. Κάνω. Περίμενα. Εκεί σημάδευε, εκεί. Είναι τρεις οι τρύπες. Ήταν τρεις οι τρύπες. Κέντρο βρήκα ρε φίλε. Κέντρο ρε. Κέντρο βρήκα. Όχι. Όχι ρε φίλε. Ήταν πολύ εθνικό. Ακριβώς κέντρο βρήκα. Wow. Αλλά έπαιζε πολύ καλά. Φοβερό. Πρέπει να βρούμε το μονόβολο να το δείξω. Πέρασε τη μία, πέρασε την άλλη. Ωραία, το βρήκες, ωραίος. Κάτα λίγο την σάπα χρωπάει. Φορομάει. Φέρ' το πάνω. Ναι, καίει πάρα πολύ. Άστα. Ναι. Κυρίες και κύριοι, το μονόβολο του 3,5 ευρώ, δέστε πως έγινε. Wow. Σαν σκατό είναι. 3,5 ευρώ. 3,5 ευρώ, πάνω 3,5 ευρώ τα πετάξαμε. Ouch. Και τρύπησε. Βλέπουμε εδώ την τρύπα. Δεν την έκανα μόνο αυτό. Ήταν πολύ εθνικό. Θα μου Τρύπα. Φοβερό. Αυτά. Εδώ το Fend.